Ναι. Αν τη βάλεις αυτή στο διαβατήριο θα περνάς όλες τις χώρες ελεύθερα, ανατολικές και δυτικές. Εσύ τι λες? Μια παίρνει μια πολύ η γιαγιά μου. Πάτε μάτια ψάρια και χιλιά περίδρομο. Και γιατί δεν τρως ψάρια? Έχει πάει 2.500 το κιλό. Πού το πρόβλημα? Ο Αργύρης. Ο συνεταίρος σου? Αν ήταν εκείνος ο Αργύρης δεν θα υπήρχε πρόβλημα. Ο δικός μου Αργύρης είναι απλώς σύμπτωση. Είναι αυτό που λέμε κάθε ομοιότητα με πρόσωπα γεγονότα. Είναι απλώς σύμπτωση. Λοιπόν, δεν αρχίζει να τραβάς? Τι πράγμα? Πόζες. Εγώ θα παίρνω πόζες και εσύ θα τραβάς. Έτσι δεν σου είπε ο συνεταίρος σου. Να τραβήξεις όσο περισσότερες μπορείς. Λοιπόν, άρχισε.